Καλησπέρα και για αυτό το βίντεό μας, κορίτσια, Hadibran Girls, όλου του κόσμου ενωθείτε. Σήμερα είναι η τσάντα έρωτας, όπως τη λέω. Λέγεται ερατό, όπως εσείς την είχατε ονομάσει σε ένα live που είχαμε κάνει και σας είπα να μου διαλέξετε όνομα. Η ερατό λοιπόν είναι αυτή εδώ η ομορφιά, η όμορφη που είναι πουγγί, αλλά μπορούμε να την κρατήσουμε και πλάτης, με τα ωραία τα ρυθμιζόμενα χεράκια πλάτης εδώ που είναι πάνω στη δερμάτινη βάση. Κρατιέται και ώμο από εδώ, αλλά υπάρχει και σε μία μορφή χωρίς πλάτης να φορεθεί μόνο στον ώμο. Εγώ σήμερα θα σας έχω έτοιμη της πλάτης, αλλά θα σας δείξω την καινούργια πλέξη που θα δούμε στο πουγγί ώμου. Λοιπόν, η ερατό μας, εδώ η έτοιμη, έχει μία πλέξη τα bubble. Εμείς βρήκαμε και φτιάξαμε μια καινούρια ωραία πλέξη που θα την ονομάσουμε ερατό, γιατί της αξίζει αυτής της πλέξης. Καινούρια, ολοκένουργια που δεν την έχουμε ξανακάνει ούτε στο Hadibran. Και πάμε να δούμε τα υλικά της ερατός μας. Λοιπόν, θα χρειαστούμε τη βάση τη δερμάτινη που είναι το πίσω μπρος και ο πάτος της. Αυτό εδώ, όπως βλέπετε εδώ, σας έχω χωρίς να είναι πλάτης. Εδώ θα είναι μαζί με ένα χεράκι ώμου 70 εκατοστών. Υπάρχει το κορδονάκι με το πουγγί και τα μεταλλικά του καμπανάκια εδώ. Έχει και τα υπόλοιπα αξεσουαράκια του. Είναι τα καμπανάκια του, είναι το μεταλλικό σφιχτηράκι του και δύο κρίκοι που θα χρειαστούμε στο πλάι. Θα χρειαστούμε δύο βελονάκια της Hadibran, το νούμερο 3,5 και το νούμερο 4,5. Το 3,5 είναι για την περιμετρική δερμάτινη βάση και το 4,5 για το νήμα μας. 400 γραμμάρια, 200 και 200, το ροζ το σάπιο μήλο του τσιλέ της Hadibran η καρδούλα. Θα χρειαστούμε ακόμα λίγο ύφασμα φόδρα της Hadibran, βλέπετε ίδιο χρώμα και όλας εδώ του πάει τέλεια. Μία βελόνα μπετονιά από αυτές τις ωραίες που ενώνουμε τα πλεχτά μας και λίγα μάρκερ. Η τσάντα ερατό είναι ένα πουγκάκι. Ας είναι πλάτης, ας είναι ώμου, είναι πουγκάκι. Που σημαίνει δεν έχουμε στακάρισμα. Το επόμενο, τα πλαϊνά της είναι δύο κομμάτια, ένα από εδώ και ένα από την άλλη ευθεία κομμάτια που οι τελικές του διαστάσεις είναι 32 εκατοστά ύψος και 14 εκατοστά πλάτος. Μπορείτε να κάνετε όποια πλέξη εσάς σας αρέσει. Εμείς εδώ έχουμε τα bubble και εδώ που θα σας δείξουμε την πλέξη ερατό. Πάμε όμως να το δούμε βήμα-βήμα εσείς και εγώ τι θα κάνουμε με την ερατό την πλέξη. Θα πάρω λίγο νήμα που το έχω κάνει ήδη κουβαράκι, είπαμε είναι σε τσιλέ, και θα σας ξεκινήσω εγώ την πλέξη μας. Εγώ πλέκω με βελονάκι νούμερο 4,5 εργονομικό της Hadibran. Το νήμα αυτό μπορεί να το πλέξετε και με 4. Θα δείτε πώς πλέκεται. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με μονό αριθμό συν 2 γαϊτανάκια για να μας βγει η πλέξη αυτή. Θέλουμε λοιπόν να φτάσουμε τα 14 εκατοστά πλάτος, που είναι το τελικό με τα άρεχτα φυσικά, που σημαίνει το πλεκτό σας πρέπει να είναι περίπου 13 εκεί. Ξεκινάω λοιπόν και θα βάλω 17 γαϊτανάκια στον αέρα. Συν 2. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 γαϊτανάκια και άλλα 2. 1, 2. Η πλέξη αυτή, η ερατό όπως την ονομάσαμε, ξεκινάει απευθείας. Είναι από τις λίγες πλέξεις που δεν χρειάζεται να κάνουμε μία σειρά άρεκτο. Και πάμε τώρα να σας δείξω τι κάνουμε. Αφήνουμε τα δύο γαϊτανάκια εδώ τα πρώτα και πάμε στο τρίτο. Μπαίνουμε εδώ. Παίρνουμε νήμα. Κρατάμε τα θυλάκια. Πάμε στο επόμενο τώρα. Παίρνουμε νήμα. Πάμε εδώ στο επόμενο.
Παίρνουμε νήμα και έχουμε 4 φυλάκια στο βελονάκι μας. Παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 4 και ασφαλίζω από πάνω με ένα βουβό. Πάμε στο επόμενο. Μπαίνω εδώ, παίρνω εδώ, κρατάω τα 2 θυλάκια στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο θυλάκι, στο επόμενο, μπαίνω, παίρνω νήμα, έχω 4, τα κλείνω όλα μαζί και ασφαλίζω με ένα βουβό. Ξανά το ίδιο. Πάμε στο επόμενο θυλάκι, εδώ, στο επόμενο γαϊτανάκι που έχω. Κρατάω στο βελονάκι μου, πάω στο επόμενο, παίρνω νήμα πρώτα, μπαίνω στο επόμενο, 4 θυλάκια στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και ασφαλίζω με ένα βουβό. Εδώ. Συνεχίζουμε έτσι μέχρι να ολοκληρωθεί η σειρά μας και λίγο πριν το τέλος θα σας δείξω τι κάνουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε το τελευταίο μας, το βλέπετε. Στο τέλος κάθε σειράς κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι, θα σας περισσεύει ένα σε κάθε τέλος σειράς. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο τελευταίο γαϊτανάκι που έχω και τα κλείνω όλα μαζί, ένα μονό μισό ποδαράκι. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και εδώ θέλω την προσοχή σας. Δημιουργούνται κάποια κενά, τα βλέπετε? Εδώ τώρα στη δεύτερη σειρά θα δουλέψουμε με τα κενά και όχι στα φυλάκια. Μπαίνω εδώ στο πρώτο κενό, εδώ, κάνω το ίδιο πράγμα. Τα κρατάω στο βελονάκι. Πάω εδώ, στο επόμενο κενό μου, όχι εδώ, εδώ, εδώ. Παίρνω νήμα. Πάω εδώ. Έχω 4 πάλι. Παίρνω νήμα και τα κλείνω. Ασφαλίζω με ένα βουβό. Και προσέχτε με τώρα. Το επόμενο άρεχτο γίνεται στην ίδια τρυπούλα που κάναμε, ας το πούμε, το μονό ποδαράκι. Εδώ ξαναμπαίνω στην ίδια τρυπούλα. Παίρνω νήμα. Κρατάω στο βελονάκι μου. Πάω εδώ στην επόμενη τρυπούλα. Εδώ. Παίρνω νήμα. Έχω 4. Ασφαλίζω από πάνω με ένα βουβό και συνεχίζω το ίδιο. Πάλι εδώ μπαίνω ξανά με το βελονάκι μου και παίρνω νήμα. Τα κρατάω. Πάω εδώ, παίρνω νήμα με το βελονάκι μου και πάω εδώ. Εδώ. Έχω 4, παίρνω νήμα, τα κλείνω και ασφαλίζω. Πάω πάλι στο ίδιο τρυπούλα που είχα μπει πριν. Κρατάω το νήμα στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα και πάω εδώ. Βλέπετε, όχι εδώ, εδώ.
παίρνω νήμα. Πάω εδώ. Να ανοίξω και λίγο το νήμα μου. Λοιπόν, πάλι στην ίδια τρυπούλα ξαναβάζω για να ξεκινήσω το καινούριο κομμάτι. Εδώ, τα κρατάω. Πάω σε αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ θα πάω, όχι εδώ, εδώ. Παίρνω νήμα και πάω εδώ. Δουλεύουμε λοιπόν μέσα από τις τρυπούλες στη δεύτερη σειρά. Τα κρατάω, παίρνω νήμα και πάω εδώ. Πάλι στην ίδια τρυπούλα εδώ. Τα κρατάω στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, πάω εδώ, τα κλείνω, τα ασφαλίζω και κάνω πάντα, είπαμε στο τέλος, εδώ, στα 2 γαϊτανάκια που σηκώσαμε στον αέρα, κάνω ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο φυλάκι εδώ, στο τελευταίο, και το κλείνω όλο μαζί. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα για να συνεχίσω την πλέξη μου. Αυτές οι 2 σειρές είναι όλη η πλέξη μέχρι να φτάσουμε 32 εκατοστά το ύψος μας. Επαναλαμβάνουμε δηλαδή συνέχεια το ίδιο πράγμα. Ήταν εύκολο? Δεν της ταιριάζει το όνομα ερατό? Είναι κούκλα η πλέξη. Ας το δούμε στο έτοιμο όμως τώρα για να σας εξηγήσω 2 πράγματα. Λοιπόν, κοιτάξτε με εδώ. Εδώ είναι τελειωμένο, είναι αυτή η πλέξη, της ταιριάζει πάρα πολύ παιδιά αυτό το. Δείτε πόσο ανάγλυφη δείχνει, δεν τρώει νήμα η πλέξη, είναι πολύ στακάτη και θέλω να σας πω ότι μάλλον αυτή η πλέξη είναι από τις λίγες που βγαίνει το ίδιο αν πλέκεις αριστερόστροφα ή δεξιόστροφα. Το ανακαλύψαμε και αυτό. Λοιπόν, εδώ σε αυτό το κομμάτι δεν έχω κάνει το περιμετρικό, εδώ το έχω κάνει. Θα σας δείξω λιγάκι πώς γίνεται. Εδώ που έχουμε τελειώσει πια την πλέξη μας, έχουμε φτάσει στο ύψος 32 και μάλιστα να σας πω ότι εδώ δεν είναι 32 ακριβώς, είναι πριν το άριχτο, που σημαίνει είμαστε στα 30 εκατοστά. Ενώ εδώ με το άριχτο περιμετρικά έχουμε φτάσει στα 32. Άρα όταν θα τελειώσει το πλεκτό σας χωρίς το περιμετρικό άριχτο, εσείς θα είσαστε περίπου στους 30 πόντους. Εντάξει, δεν μας πειράζει και ένας μισός πόντος παραπάνω ή ένας, δεν θα πεθάνει κανένας, η τσάντα θα βγει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι κάνουμε. Εδώ λοιπόν που τελείωσε η πλέξη μας, πάμε γύρω-γύρω λοιπόν και κάνουμε το άριχτο. Το έχουμε δει σε αρκετά βίντεό μας. Όπως είπαμε, αυτά τα πλαϊνά δεν θα στακαριστούν. Δεν θα μπει καμβάς ή άλλο σκληρητικό. Εδώ, τα άριχτα περιμετρικά που μπαίνουμε κάποιες φορές 2 φορές. Στις γωνίες μας 2 ή κάπου αλλού για να μην τραβάει. Εσείς θα το δείτε, ανάλογα το πλέξιμο που έχετε κάνει. Βλέπετε, εδώ μπήκα 1. Το κοιτάμε καλά και θα δούμε πού χρειάζεται 2. Ούτε εδώ χρειάζεται. Εδώ μπορεί να χρειαστεί να μπω 2. Πάει λίγο να αλλάξει. 1-2 ή 1-1-2. Θα δείτε εσείς πώς κάθεται καλύτερα. Αυτό θα το πάμε γύρω-γύρω. Θα κάνουμε το περιμετρικό. Και το αποτέλεσμά μας, βλέπετε, θα είναι αυτό εδώ. Όπως το βλέπετε, που θα φτάσει 32 εκατοστά και 14 εκατοστά πλάτος. Το επόμενο μας βήμα τώρα είναι να τα βάλουμε στην άκρη, όπως σας έχω πει και σε άλλα βίντεο. Καλό είναι τα πλαϊνά μιας τσάντας να τα πλέκετε την ίδια μέρα, ώστε να μην φορμάρονται διαφορετικά. Καμιά φορά εμείς οι γυναίκες λέγομαστε συναισθηματικές. Μπορεί την επόμενη μέρα, μετά από 2 μέρες, να πλέκουμε λίγο διαφορετικά, λίγο πιο συναισθηματικά και να μας βγει λίγο πιο μεγάλο ή λίγο πιο μικρό. Εντάξει, άρα καλύτερα τα πλαϊνά να είναι την ίδια μέρα. Το πιο βασικό τώρα είναι να δούμε πώς κάνουμε γύρω-γύρω στην περιμετρική βάση που είδαμε, εδώ. Να σας την ανοίξω και όλα να σας τη δείξω όμορφα. Την έχω με τα μάρκερ έτσι για να είναι νοικοκυρεμένη, βλέπετε. Η βάση είναι περιμετρικά, που σημαίνει θα ξεκινήσουμε και θα κάνουμε από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι, πέρα από τις γωνίες που θα μπούμε 3 άριχτα. Πάμε όμως να το δούμε και λίγο στην πράξη
να το τελειώσουμε μαζί, έστω λίγο. Να πούμε ότι το κάναμε και αυτό μαζί. Λοιπόν, θα βγάλω και εδώ το μάρκερ μου να βάλω το βελονάκι μου. Εδώ θα πιάσω το βελονάκι νούμερο 3,5 που προτείνω γενικά αν έχουμε πλαϊνά και πάτους. Είναι προτιμότερο πιο μικρό βελονάκι από αυτό που πλέκαμε. Θα σας διευκολύνει. Λοιπόν, 2 άριχτα. 1 και άλλο 1. Και σε αυτήν εδώ την τρυπούλα θα μπούμε 3 άριχτα, όπως και σε κάθε γωνία. 1 άριχτο. Δεύτερο άριχτο. Τρίτο άριχτο. Μόνο στη γωνία. Όλα τα άλλα είναι από 2. Αν το νήμα του τσιλέ μας, της καρδούλας, είναι λίγο πιο χοντρό από ότι το ροζ που πλέκω εδώ τώρα το μονόχρωμο, θα σας πω ένα κολπάκι τι μπορείτε να κάνετε. Εγώ λοιπόν θα προχωρήσω εδώ με 2 άρεχτα σε κάθε τρυπούλα που έχει επάνω η δερμάτινη βάση. Αν δείτε και το νήμα σας είναι πιο χοντρό, για τα μονόχρωμα γενικά της καρδούλας του νήματος τα μονόχρωμα είναι λίγο πιο λεπτά από ό,τι αυτά που είναι δίχρωμα. Θα δείτε εδώ αν χρειάζεται να μπείτε 2, 2 και 1 φορά. Θα το δείτε εσείς πόσο τραβάει. Μπορεί να χρειαστεί δηλαδή αντί για 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα, η γωνία παραμένει πάντα 3, ναι κοριτσιά. Στην κάθε εδώ να πάτε 2 άριχτα, 2 άριχτα, 1 άριχτο. Εσείς θα το δείτε με το μάτι, ανάλογα το νήμα που έχετε. Γιατί φυσικά μπορεί να κάνετε την ερατόμα, το πουγγί, το σακίδιο πλάτης με ένα άλλο νήμα της Χάτιμπραντ. Δεν είναι απαραίτητο να είναι πάντα με το τζιλέ. Της ταιριάζει πάντως ο τσιλές πολύ. Λοιπόν, έτσι προχωράμε γύρω-γύρω. Σε αυτό εδώ, την κάθε γωνία, μέχρι που να φτάσουμε να γίνει αυτό εδώ το πράγμα, γύρω-γύρω. Εντάξει? Και θα φτάσουμε τώρα να ενώσουμε τα πλαϊνά. Στο επόμενο στάδιο λοιπόν, εσείς και εγώ θα μπορέσουμε να δούμε μαζί λίγο τη φονδρίτσα, λίγο πως ενώνουμε και είναι έτοιμο το πουγκάκι μας. Και πάμε τώρα να δούμε πως θα ενώσουμε το ωραίο πλαϊνό που ολοκληρώσαμε με την πλέξη ερατό, όπως την ονομάσαμε. Λοιπόν, θα το ανοίξετε εδώ, για να καταλάβετε λίγο, η μέση φαίνεται που είναι, δείτε λίγο, εδώ έχει αυτό εδώ που είναι ο πάτος, το βλέπετε? Εδώ, αυτό το κομμάτι, που σημαίνει ότι εγώ θα πάω και θα βάλω τα μάρκερ μου σε αυτό εδώ το κομμάτι. Αλλιώς μπορεί να πάρετε μια ωραία μεζουρίτσα και να μετρήσετε να είναι τα κομμάτια το ίδιο. Δηλαδή, ή θα πάτε με αυτόν τον τρόπο και θα πείτε εδώ είναι 30 εκατοστά και από εδώ θέλω 30 εκατοστά, βλέπετε? Ή θα πάτε με το σημαδάκι που είναι καλύτερα που σας έχουμε βάλει από μέσα, εδώ βλέπετε, που είναι ο πάτος της ερατός μας. Λοιπόν, εδώ. Θα το πιάσω και εδώ, για να σας το δείξω λίγο καλύτερα. Όλα τα έχουμε προβλέψει, βλέπετε? Αλλιώς παίρνουμε τη μεζουρίτσα όπως θα κάναμε σε όλα τα πλεχτά μας, για να μετρήσουμε να είμαστε σίγουρες. Το ενώνουμε εδώ, από αυτή την πλευρά λοιπόν θα μπει το ένα πλαϊνό και από την άλλη πλευρά θα μπει το άλλο. Και πάμε λοιπόν να πάρουμε τη βελόνα μπετονιά με νήμα που πλέκαμε μαζί και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσουμε όπως πάντα από το κέντρο μας και προσέχετε σε αυτή την τσάντα, γιατί δεν έχει στακάρισμα, δεν βάζουμε σκληρίδικο μέσα, θα έλεγα να πιάσετε όλο το θυλάκι εδώ, ολόκληρο για να ενώσουμε, όχι το μισό όπως σας λέω συνήθως το από μέσα. Λοιπόν, όπως πάντα θα αφήσω νήμα για αυτήν εδώ την πλευρά που θα ενωθεί και θα πάω εγώ από την άλλη ή όπως σας βολεύει εσάς. Για δείτε το και πείτε μου πως σας βολεύει, κορίτσια μου. Λοιπόν, πιάνουμε όλο το θυλάκι μας. Πάμε και από εδώ. Εδώ σηκώνουμε μανίκια, πιάνουμε τα μαλλιά μας κότσο, όλα αυτά τα ωραία. Η ραπτική θέλει λίγο παραπάνω στυλ και μεθοδικότητα για να μας βγει ίσια η τσάντα. Εκεί είναι όλο το μυστικό μια τσάντας. Για να έχετε πλέξει πολύ ωραία, φανταστείτε, έχετε κάνει τα ωραίο κομμάτι πλεχτό, αλλά στο ένομα μπορεί, αν δεν προσέξετε, να μην σας βγει ωραία η τσάντα. Είναι το άλλο μισό μιας τσάντας στο ένομα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα το σηκώσω για να σας το δείξω. Έτσι. Θα βάλω και ένα μάρκερ ακόμα εδώ για να το βλέπετε. Χρησιμοποιήστε τα μάρκερ, μην τα φοβάστε. Ναι. Λοιπόν.
και να είμαστε εδώ. Προχωράω λοιπόν, αυτό θα είναι το κάτω μέρος, εδώ ενώνουμε το πάνω, κάνουμε όπως είπαμε όλο το φυλάκι. Προσέχουμε εκεί στη γωνία να κάνει μια ωραία κουρμπίτσα, αν χρειαστεί μπαίνουμε και 2 φορές. Εδώ. Να. Θυλάκι με θυλάκι. Με προσοχή μέχρι να πάμε... Όπα, μου άνοιξα αυτό, κορίτσια, μιλήστε, δεν μου το λέτε. Πάει το μάρκερ. Να το. Εδώ θα μπω λίγο 2 γιατί θέλω λίγο να το κάνω πιο θουλό. Εδώ. Να. Και προχωράμε έτσι μέχρι να φτάσουμε στο πάνω κομμάτι και μετά να φτάσουμε και στο άλλο. Εντάξει, είναι στο άχαρο κομμάτι ακόμα. Ενώνουμε λοιπόν και όλη αυτή την πλευρά και την άλλη πλευρά. Κάνουμε το ίδιο από την άλλη και θα δούμε μαζί τώρα σε λίγο πως θα βάλουμε και το ωραίο το κορδονάκι αυτό που μερικές σας έχει παιδέψει. Κάτι κάναμε κορίτσια, δείτε το λίγο, ενώσαμε τα πλαϊνάκια του, ενώθηκε εδώ και φαίνεται η ωραία η πλέξη η ιερατό μας, είναι ο πάτος του από εδώ, ο τρόπος που θα βάλουμε το κορδόνι το δερμάτινο με τα φουντάκια, αν είναι ερατό πλάτης ή ερατό ώμου, είναι ο ίδιος, μην αγχώνεστε γι' αυτό. Σας το φέρνουμε έτσι, έχει μπει το ένα καμπανάκι και το άλλο είναι ανοιχτό, το βλέπετε? Λοιπόν, εδώ είναι το μπροστινό μέρος. Μάλλον θα σας το πάω από εδώ, γιατί το άλλο θα μείνει από την άλλη. Λοιπόν, μπαίνουμε πρώτα από μέσα, βγαίνουμε από εδώ, σιγά σιγά τραβάμε έτσι να πάρουμε περίπου το μισό, μπορείτε και αργότερα και προσέχτε με τώρα εδώ στο πλάι. Θα το γυρίσω λίγο έτσι, το τσακίζετε στη μέση, εδώ κάπου και πάτε στο ύψος που πρέπει. Δείτε, είναι λιγάκι περίπου η τρίτη σειρά, εδώ. Η πλέξη μας είναι τέτοια που έχει λίγο τρυπούλες, τις βλέπετε? Πάμε και από εδώ λοιπόν μετά. Θα το βρείτε εσείς, δεν είναι δύσκολο. Εδώ τώρα φτάσαμε στα εύκολα κομμάτια. Εδώ. Το γυρνάμε και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. Εδώ. Τραβάμε λίγο ακόμα, να φτάσει το φουντάκι μας εδώ. Βάμε λίγο το κορδονάκι μας. Το περνάμε και από εδώ. Συνεχίζουμε λοιπόν μέχρι, άντε να σας το τελειώσω, να το δείτε όλο όμορφο και ωραίο, κορίτσια μου. Αν και είναι εύκολο αυτό το κομμάτι. Έχει μπει φόδρα πριν, αν τη θέλετε, που να σας πω κάτι στην ερατό, δεν είναι και απαραίτητη. Αλλά εντάξει, ένα κομμάτι πριν ενώσετε μπορείτε να το βάλετε. Δείτε και τα βιντεάκια για τις φόδρες. Λοιπόν, για πάμε και εδώ και να σας πω λιγάκι τι κάνουμε εδώ που το φτάσαμε. Το περνάμε, το στρίβουμε να φαίνεται ίσιο. Εδώ λοιπόν η ερατό μπορεί να σουρώσει και να γίνει αυτό. Το βλέπετε? Με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Το επόμενό μας βήμα είναι να περάσουμε το καμπανάκι που είναι εδώ στο τελείωμα με βιδούλες μαζί με το φουντάκι μας και πριν το κλείσετε περνάμε αυτό το stop το μεταλλικό, εντάξει, για να μπορεί να κλείνει από τη μία και από την άλλη πλευρά. Σε αυτή τη τσάντα, για να μην το προχωρήσω άλλο, για να μπει το χεράκι του, λίγο πιο πάνω από εδώ θα πρέπει να μου βάλετε τον γκρίκο μηχανισμό που έχει μέσα το kit. Από εδώ και από την άλλη πλευρά. Είναι στο ίδιο χρώμα, βλέπετε, ανοιγοκλίνουν αυτοί, είναι πάρα πολύ εύκολοι κρίκοι για να τους βάλετε. Για να κρεμάσουμε το χεράκι της, γιατί πώς αλλιώς θα την κρατήσουμε? Πείτε μου, πώς αλλιώς? Μπαίνουν εδώ λοιπόν, αυτό δεν έχει ολοκληρωθεί, παίρνουμε το χεράκι που έχει πάνω τους γάντζους, περνάμε ένα εδώ, περνάμε το άλλο εδώ και η τσαντούλα μας έχει ψήλο ολοκληρωθεί. Εντάξει, μας λείπει το φουντάκι μόνο. Έλα, κουκλάκι, είναι πολύ ωραία, αλλά σας πάρω λιγάκι να σας δείξω και την έτοιμη. Μπορεί να τη σφίξουμε λίγο ακόμα, να αποφασίσουμε πού θα μπει το stop και να γίνει κάπως έτσι. Πάμε να τη δούμε όμως και στην έτοιμη για να τη δείτε. Τη βλέπετε? Έχει μπει εδώ το stop
Έχουμε βάλει τα υπόλοιπα βιδάκια εδώ με το κατσαβιδάκι, θα το δούμε σε κάποιο βίντεο. Αυτή είναι πλάτης, αλλά δεν μας πειράζει, είναι το ίδιο πράγμα. Ήτανε λοιπόν η Ερατό, είναι η πλέξη Ερατό, εγώ είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand. Θα χαρώ πάρα πολύ να δω και τις δικές σας ωραίες τσάντες, να μου φτιάξει όλες αυτές τις πλέξεις σε όποια τσάντα σας αρέσει. Περιμένω να δω σε Facebook, Instagram, στην ομάδα μας, εδώ στο YouTube, φωτογραφίες σας και να σας πω και εγώ τη γνώμη μου. Μην ξεχνάτε, μπορείτε όλα αυτά τα ωραία kit και υλικά που βλέπετε εδώ στα βίντεό μας να τα βρείτε μέσα στο e-shop μας, στο handybrand.gr. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε και το καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις και θα χαρώ πάρα πολύ να είμαστε φίλες. Σας φιλώ μέχρι το επόμενο βίντεό μας. Φιλάκια πολλά, κορίτσια μου!